Λοιπόν, ελπίζω να έχετε όλοι προετοιμαστεί, καθώς θα είναι κανονική συνεδρία αυτή που θα κάνουμε. Οπότε θα χρειαστεί να έχετε τα ακουστικά σας, θα χρειαστεί να έχετε έναν άνετο χώρο στον οποίο να μπορείτε να ξαπλώσετε, να είστε ήρεμα, κάπου που να μην σας ενοχλήσει κάποιος ή ξαφνικά μπει κάποιος στο δωμάτιο και σας ταράξει, κάτι τέτοιο. Και να έχετε μαζί σας την καλή σας τη διάθεση, έτσι ώστε να μπορέσετε να απολαύσετε αυτή τη διαδικασία. Στόχος της σημερινής συνεδρίας, η οποία δεν θα είναι μόνο πάνω στο κομμάτι της χαλάρωσης, αλλά θα πάμε και παραπέρα, θα πάμε και στο κομμάτι του να έρθουμε σε επαφή με κάποια όμορφα κομμάτια μας, με την ευτυχία, με το τι σημαίνει όμορφη αίσθηση εσωτερική για τον καθέναν από εσάς. Θα υπάρχουν και κάποιες υποβολές, με την έννοια ότι θα επικοινωνήσω με το υποσυνείδητό σας με έναν τρόπο που δεν είναι απλά ότι θα του πω να σας χαλαρώσει, αλλά από εκεί και πέρα του πω να δημιουργήσει ένα όμορφο περιβάλλον μέσα στο οποίο μπορείτε να είστε πιο χαρούμενοι, είτε την παρούσα στιγμή που κάνετε στην ύπνωση, την ύπνωση αυτή, είτε μέσα στο χρόνο. Για όσους βλέπουν αυτή τη συνεδρία στο μέλλον, είμαστε στο παρελθόν αυτή τη στιγμή, και για όλους όσους το βλέπουν τώρα, επειδή περιλαμβάνει συγκεκριμένο στόχο αυτή η συνεδρία, ενώ κάποιες άλλες που έχουμε κάνει είναι κυρίως για να μπούμε σε βαθιά ύπνωση, και από εκεί και πέρα σας αφήνω μέσα στη βαθιά ύπνωση να απολαύσετε όλα τα ωφέλη που έχει. Εδώ πέρα θα πάμε και θα κάνουμε κάτι λίγο πιο συγκεκριμένο, οπότε θα πρότεινα για εσάς που το βλέπετε πρώτη φορά και κάνετε πρώτη φορά ύπνωση, μπορείτε να εκμεταλλευτείτε, και όλοι όσοι το βλέπετε, μπορείτε να εκμεταλλευτείτε αυτή την ευκαιρία έτσι ώστε να το χρησιμοποιήσετε σαν να είναι μια κανονική συνεδρία που κάνουμε μαζί. Και αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε πάνω από μία φορά, μπορείτε να κάνετε τουλάχιστον να εξασκηθείτε στο να μπαίνετε σε ύπνωση, είτε μέσα από αυτή τη συνεδρία είτε και από άλλες, αλλά εδώ πέρα έχει και συγκεκριμένο στόχο, οπότε θα πρότεινα να τουλάχιστον 3 φορές, αν θέλετε μία φορά τη εβδομάδα ή μία φορά το μήνα, να χρησιμοποιήσετε αυτή την ύπνωση, να μπείτε με αυτή την καθοδήγηση σε αυτή την κατάσταση που θα πάμε σήμερα, να επιτρέψετε τις αλλαγές αυτές τις οποίες εγώ θα προτείνω στο υποσυνείδητό σας, οι οποίες έχουν να κάνουν σχέση, όπως είδατε και με τον τίτλο, με την αίσθηση της ευτυχίας. Και αυτό είναι για να μπορείτε να πάρετε όσα περισσότερα μπορείτε από αυτή τη διαδικασία. Θυμηθείτε ότι όσο περισσότερο εξασκήσετε στο να μπαίνετε σε καταστάσεις άλλης συνειδητότητας, όπως είναι η κατάσταση αυτή που θα μπούμε και η ύπνωση γενικότερα, τόσο περισσότερο μαθαίνετε να το κάνετε πιο εύκολα και καλύτερα, τόσο περισσότερο αποκτάτε μια καλύτερη επαφή με το υποσυνείδητό σας. Είναι με λίγα λόγια όπως κάνετε ποδήλατο, όπου όσο περισσότερο εξασκήσετε, τόσο περισσότερο καλύτερα γίνεστε και μετά απλά γίνεται φυσικά εύκολα και βγαίνει άνετα. Σίγουρα οι περισσότεροι από εσάς θα σας είναι πάρα πολύ εύκολο, όπως και να έχει, να μπείτε σε βαθιά ύπνωση, είναι πάρα πολύ εύκολο. Τώρα, αυτό που έχω να προτείνω, γιατί θέλω να κάνω μια σύντομη εισαγωγή σε κάποια σημαντικά πράγματα που σχετίζονται με το τι θα πάμε να κάνουμε και με την αίσθηση της ευτυχίας. Καταρχάς, ένα πολύ σημαντικό είναι, όπως και για όλα τα θέματα, να θέλετε να εξερευνήσετε και να βιώσετε κάτι διαφορετικό. Ωραία, οπότε αυτή τη στιγμή π.χ. που το βλέπετε, υποθέτω πως δεν είστε όλοι σε μια κατάσταση έκστασης, αλλά είστε ok, είστε καλά, υπάρχουν τα πάνω και τα κάτω στην καθημερινότητα, ok. Αυτό που σας προσκαλώ είναι να
να εξερευνήσετε μέσα από αυτή την εμπειρία, να είστε ανοιχτοί στο να γνωρίσετε πώς είναι κάποιες άλλες όμορφες διαφορετικές καταστάσεις που έχετε την ικανότητα να δημιουργείτε. Ωραία. Ένα είναι αυτό. Και ένα σημαντικό διαχωρισμό που χρειάζεται να κάνουμε είναι, έχει να κάνει λίγο σχέση με τα συναισθήματα. Επειδή αυτό που θα λέγαμε είναι ότι θα πάμε να βιώσουμε κάτι όμορφο σήμερα, και αυτό το όμορφο σίγουρα έχει και την έννοια του συναισθήματος μέσα. Είναι σημαντικό λίγο να καταλάβουμε τι γίνεται με τα συναισθήματά μας. Ωραία. Και το διαχωρισμό που θέλω να κάνετε είναι ο εξής. Όταν κάποιος έρχεται, ας πούμε, και ξαφνικά είστε, ξέρω εγώ, στο δρόμο και σας τρομάζει, ας πούμε. Μπορεί να είναι κάποιος φίλος ή κάποιος άγνωστος επειδή θέλει να περάσει καλά, και εσείς τρομάζετε. Ωραία. Ή κάποιος στο δρόμο, ξέρω εγώ, όταν είστε στο αυτοκίνητο, και κάποιος, ας πούμε, για παράδειγμα, βιάζεται πάρα πολύ, οπότε είναι με το αυτοκίνητο από πίσω και μπορεί να σας βρήσει ή κάτι τέτοιο. Αυτό σε πάρα πολλούς ανθρώπους θα δημιουργήσει ένα συναίσθημα, το οποίο είναι φυσιολογική αυτή η διαδικασία. Μπορεί να θυμώσουν, μπορεί να τρομάξουν, μπορεί να νιώσουν φόβο, άγχος ή οτιδήποτε τέτοιο, πίεση και όλα αυτά. Το συναίσθημα αυτό ή οτιδήποτε ήρθε μετά τα λόγια του ανθρώπου αυτού ή του εξωτερικού ερθίσματος ή του εσωτερικού ερθίσματος που μπορεί να είναι οι σκέψεις μας, αυτό που συμβαίνει μετά δεν το δημιούργησε το εξωτερικό ερέθισμα, δεν το δημιούργησε ο άνθρωπος που μας φώναξε, δεν το δημιούργησε κάτι εξωτερικό, το ίδιο και με θετικά πράγματα. Για παράδειγμα, αγοράζουμε ένα καινούργιο αυτοκίνητο και νιώθουμε χαρούμενοι και έχουμε μάθει πάντα να ψάχνουμε τη χαρά με το να δημιουργούμε καταστάσεις τις οποίες έχουμε μάθει ότι θα μας φέρουν ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Αυτό είναι τελείως κομμάτι, έχει να κάνει με το ότι έχουμε υπνοτιστεί. Έχουμε υπνοτιστεί με το ότι όπως ένα σκυλάκι, ας πούμε, για παράδειγμα, όταν κάνει μια καλή πράξη, του δίνει κάποιος μια κροκέτα και μετά του κάνει έναν ήχο, κάτι τέτοιο. Άμα έχετε δει σε κάποια βίντεο που το εκπαιδεύει ότι έκανες κάτι καλό, πάρε μια κροκέτα και άκου αυτόν τον ήχο, και μετά σιγά σιγά βγάζει την κροκέτα, οπότε δημιουργείται μια σύνδεση αιτίας και αποτελέσματος ή κάτι τέτοιο, πώς λέγεται, cause and effect, τέλος πάντων, ότι κάτι κάνεις και μετά κάτι δημιουργείται. Αυτό θέλω να το σπάσουμε λίγο εδώ για να πάμε να ξεκινήσουμε αυτή τη διαδικασία, και γιατί είναι σημαντικό να το σπάσουμε αυτή την αντίληψη. Δεν χρειάζεται να πατήσετε κάποιο κουμπί που λέει delete πάνω σας ή κάτι τέτοιο, απλά να είστε ανοιχτοί να το εξερευνήσετε αυτό που λέω. Και αυτό που λέω είναι το εξής, ότι μπορείτε να νιώσετε καλά χωρίς απαραίτητα να γίνει κάτι τέλειο εξωτερικά ή να κερδίσετε τον Τζόκερ ή να δείτε ένα ωραίο όνειρο και μετά να ξυπνήσετε καλά ή κάτι τέτοιο. Δεν χρειάζεται να υπάρχει κάτι που δημιουργεί το να είστε καλά. Μπορείς να είστε καλά χωρίς απαραίτητα να υπάρχει ένα αίτιο που το δημιούργησε αυτό. Okay. Και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για αυτό που θα κάνουμε. Εδώ πέρα, αφού μπούμε σε μια κατάσταση βαθιάς ηρεμίας, και γιατί είναι σημαντική, θα το πω εν συντομία, είναι σημαντική επειδή μας δίνει μια πρόσβαση και επικοινωνία καλή με το υποσυνείδητο. Από εκεί και πέρα, εγώ απλά θα σας προτείνω στο υποσυνείδητο, σας προτείνω σε εσάς σε μια άλλη κατάσταση συνείδησης όπου θα βρίσκεται εκείνη τη στιγμή. Κάποιοι θα μ' ακούτε, κάποιοι θα είστε τελείως ξεροί, θα κοιμάστε τελείως, αλλά θα ακούει το υποσυνείδητο. Όπως και να έχει, εγώ απλά προτείνω. Εγώ θα σας προτείνω, και όπως και με κάθε ύπνωση δεν μπορεί να εξαναγκάσει κάποιον να κάνει κάτι που δεν θέλει. Έχετε εσείς τον έλεγχο, και με βάση αυτή την πληροφορία που είπαμε τώρα, αν θέλετε όντως μπορείτε να εξερευνήσετε πώς είναι να νιώθετε ωραία χωρίς απαραίτητα να υπάρχει κάτι εξωτερικό ή κάποιο αίτιο. Και αυτό μπορείτε να το κρατήσετε και σαν πληροφορία στη ζωή σας γενικότερα και να επιλέγετε να νιώθετε ωραία όταν θέλετε χωρίς απαραίτητα να συμβαίνει κάτι, γιατί απλά μπορείτε. Ωραία τα λέω.
Λοιπόν, τώρα, υποθέτω ότι είστε σε ένα άτιμο μέρος και είστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, για όσους σας που δεν το έχετε ξαναδοκιμάσει, είναι μια πάρα πολύ ωραία διαδικασία, μια πάρα πολύ χαλαρωτική διαδικασία. Σε αυτό που πάμε να κάνουμε, θυμηθείτε ότι οδηγώ σε όλο αυτό θα έχετε τη φωνή μου, όπου μπορεί να μην είμαι εκεί, αλλά μπορώ μέσω του ήχου να μπορώ να επικοινωνήσω μαζί σας και να σας καθοδηγήσω μέσα σε αυτή τη διαδικασία, έτσι ώστε να δημιουργήσετε εσείς αυτή την κατάσταση της χαλάρωσης. Ωραία. Οπότε σε όλο αυτό είμαστε μία ομάδα, εγώ και κάθε ένας από εσάς, όπου εγώ απλά καθοδηγώ, δίνω κάποια βήματα και από εκεί και πέρα ο οργανισμός σας, εσείς, δημιουργείτε αυτή την όμορφη κατάσταση ηρεμίας μέσα σας. Οπότε, σε οποιαδήποτε στιγμή, αν απλά ξαφνικά σε αυτή τη διαδικασία σας έρθουν σκέψεις του τύπου τι έχω να μαγειρέψω αύριο ή αν έβγαλω το σκύλο βόλτα ή κάτι τέτοιο που δεν κολλάνε, είναι άσχετα, απλά μην δίνετε σημασία, φέρετε πάλι την προσοχή σας στη φωνή μου ή στο πόσο άνετα αισθάνεστε εκείνη τη στιγμή, σε περίπτωση που δεν μιλάω. Και αυτό είναι για να μπορέσετε να ξαναεπανέλθετε και να απολαύσετε όλη τη διαδικασία. Θα είναι σαν, αυτή η πληροφορία είναι σαν να πούμε ότι είναι ο φάρος, η φωνή και η εστίασή σας στο σώμα σας και στο πόσο άνετα νιώθετε, στο να ξαναεπανέλθετε στην καθοδήγηση και στη διαδικασία της χαλάρωσης. Επίσης, σε περίπτωση που νιώσετε ότι νηστάζετε ή ότι θα σας πάρει ο ίνος ή ότι έχετε χαλαρώσει τόσο πολύ που σας είναι δύσκολο να ακούσετε ή κάτι τέτοιο, δεν πειράζει, είναι φυσιολογικό, είναι ok. Είναι ok να κοιμηθείτε, συνεχίστε το, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, το υποσυνείδητο σας θα σας ακούει. Ωραία. Τι άλλο. Επίσης δεν μπορείτε να κάνετε κάποιο λάθος και γενικώς είναι πολύ απλή διαδικασία, δεν χρειάζεται να πω περισσότερα, μπορούμε απλά να πάμε να ξεκινήσουμε. Θα βάλω μια ήρεμη μουσικούλα έτσι ώστε να μας συνοδεύσει πολύ όμορφα και μπορούμε να ξεκινήσουμε, οπότε βολευτείτε. Μισό λεπτό να δω λίγο τα σχόλια σε περίπτωση που έγραψε κάποιος κάτι. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, οπότε ετοιμαστείτε, δεν χρειάζεται να κλείσετε τα μάτια αυτή τη στιγμή, είναι ok, μπορείτε να τα κρατήσετε ανοιχτά, καθώς για αρχή θα πάμε να έρθουμε σε επαφή λίγο με το χώρο και σιγά σιγά να μπούμε σε αυτή την κατάσταση. Οπότε απλά αν ακούτε από κινητό ή από υπολογιστή, βάλτε το κινητό στην άκρη, δεν χρειάζεται να κοιτάτε την οθόνη κάτι τέτοιο, μπορείτε να ακούτε από τα ακουστικά σας και μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ωραία, λοιπόν. Πολύ ωραία. Οπότε σιγά σιγά ξεκινάμε. Λοιπόν, πολύ όμορφα. Αυτό που θέλω να κάνετε είναι λίγο πάτε το χρόνο και το χώρο έτσι ώστε να νιώσετε λίγο το σώμα σας. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Νιώστε το σώμα σας εκεί που κάθεστε. Πολύ ωραία. Παρατηρήστε που είναι τα χέρια σας. Παρατηρήστε που είναι τα πόδια σας. Απλά νιώστε το σώμα σας. Πάρα πολύ ωραία.
Παρατηρήστε τις ανάσες σας. Δεν χρειάζεται να κάνετε κάτι τέλεια. Είναι όλα έτσι όπως πρέπει να είναι. Είναι μια χαρά. Τα πάτε υπέροχα. Εξαιρετική δουλειά. Απλά παρατήρησε λοιπόν τώρα την αναπνοή σου. Παρατήρησε τον τρόπο που αναπνέει το σώμα σου, χωρίς εσύ να επεμβαίνεις. Απλά νιώσε την εισπνοή και την εκπνοή. Παρατήρησε το οξυγόνο που εισέρχεται μέσα από τα ρουφούνια σου και γεμίζει το σώμα σου με ζωή. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι, τα πας υπέροχα. Και καθώς νιώθεις το σώμα σου, παρατήρησε τους ήχους που ακούς. Νιώσε την αίσθηση των ήχων. Παρατήρησε τους ήχους που έρχονται μέσα από το χώρο τον οποίο βρίσκεσαι ή μέσα από τα ακουστικά σου. Όπως και να έχει, απλά παρατήρησε. Το πας υπέροχα. Πάρα πολύ ωραία. Εξαιρετική δουλειά. Παρατήρησε τώρα με τα μάτια σου. Αν τα έχεις κλειστά ή αν τα έχεις ανοιχτά, απλά παρατήρησε. Όχι βιαστικά, σαν να δείχνει σημασία σε κάθε λεπτομέρεια αυτό που βλέπεις. Αν τα έχεις κλειστά τα μάτια, απλά παρατήρησε τα χρώματα που υπάρχουν. Αν αυτό το σκοτάδι που βλέπεις όταν είναι κλειστά τα μάτια είναι όντως σκοτάδι ή έχει και άλλα χρώματα. Απλά παρατήρησε. Παρατήρησε το χώρο, αν έχεις ανοιχτά τα μάτια, τα αντικείμενα. Τα χρώματα. Ή αν έχεις κλειστά τα μάτια. Απλά παρατήρησε τι άλλο βλέπεις μέσα σε αυτή την ησυχία. Αυτό είναι. Μπράβο. Το πας υπέροχα. Και καθώς ηρεμείς και αφήνεσαι, μπορείς να κλείσεις τα μάτια αν δεν τα έχεις κλείσει ήδη και να τα κρατήσεις κλειστά. Αυτό είναι. Και αν θέλεις, μπορείς να νιώσεις τις πατούσες σου. Ναι, νιώσε τις πατούσες σου, τα δάχτυλα των ποδιών σου, τις φτέρνες, νιώσε αυτά τα σημεία. Παρατηρήσε πως νιώθουν όλα αυτά τα σημεία, τι θερμοκρασία έχουν. Πάρα πολύ ωραία. Εξαιρετική δουλειά. Είναι πολύ εύκολο. Μπράβο. Και καθώς νιώθεις τα πόδια σου, καθώς αισθάνεσαι τις πατούσες σου, τώρα αν θέλεις φέρε όλη την προσοχή σου στα βλέφαρά σου.
που είναι κλειστά. Και αυτό που μπορείς να κάνεις αν θέλεις για να προσφέρεις στον εαυτό σου ακόμα μεγαλύτερη χαλάρωση και ηρεμία είναι να χαλαρώσεις τόσο πολύ τα βλέφαρά σου, μα τόσο πολύ που να μην έχει καμία σημασία να τα ανοίξεις. Ακόμα και αν σου λέγει κάποιος να ανοίξεις τα βλέφαρά σου, να μην έχει καμία σημασία. Να έχει μόνο σημασία η χαλάρωση και η καθοδήγηση. Οπότε χαλάρωσε αν θέλεις τα βλέφαρά σου τόσο πολύ που να μην έχει καμία σημασία να τα ανοίξεις, να μην έχει καμία σημασία. Καθώς η χαλάρωση είναι πιο όμορφη. Και όταν φτάσεις εκεί και χαλαρώσεις τόσο πολύ τα βλέφαρά σου, μα τόσο πολύ που να μην έχει καμία σημασία να τα ανοίξεις, επιβράβευσες τον εαυτό σου στέλνοντας ένα κύμα ηρεμίας και γαλήνης σε όλο το σώμα, ως επιβράβευση για το πόσο καλή δουλειά έχεις κάνει στο να χαλαρώσεις τον εαυτό σου. Πάρα πολύ ωραία. Εξαιρετική δουλειά. Αυτό είναι. Και καθώς φέρνεις την προσοχή σου στη φωνή μου και στην ησυχία που υπάρχει στις παύσεις, αυτό είναι. Μπορείς να εστιάσεις τώρα στις φτέρνες και να πας με την προσοχή σου όλο και πιο πάνω μέχρι και τα γόνατα, δίνοντας σημασία σε κάθε κύτταρο, σε κάθε κομμάτι από το οποίο περνάς με την προσοχή σου, χαλαρώνοντας όλα τα σημεία από τους αστραγάλους μέχρι και τα γόνατα. Πάρα πολύ ωραία. Εξαιρετική δουλειά. Απλά γίνεται μόνο του, χωρίς απαραίτητα να κάνεις εσύ κάτι. Καθώς ο οργανισμός σου είναι εκεί για να σε βοηθήσει να χαλαρώσεις όλο και πιο πολύ. Αυτό είναι. Σαν μια όμορφη χαλαρωτική ενέργεια. Απλά να πάει και να χαλαρώνει όλα τα σημεία από τους αστραγάλους μέχρι και τα γόνατα, παίρνοντας από τις γάμπες, χαλαρώνοντας τις γάμπες. Αυτό είναι. Εξαιρετική δουλειά. Και καθώς ηρεμούν όλα αυτά τα σημεία και εσύ απλά αφήνεσαι όλο και πιο πολύ στην ομορφιά και στη γαλήνη αυτού που είσαι, αυτή η ενέργεια της συνείδησης και της χαλάρωσης πάει και χαλαρώνει όλα τα σημεία από τα γόνατα μέχρι και τη λεκάνη. Πολύ ωραία. Χαλαρώνουν όλοι οι μικροί και οι μεγάλοι μυς. Απλά ηρεμούν χωρίς εσύ απαραίτητα να κάνεις κάτι, καθώς εσύ απολαμβάνεις όλη αυτή την αίσθηση της ηρεμίας που είναι εδώ για εσένα. Πολύ ωραία. Και καθώς ηρεμούν όλα αυτά τα σημεία, χαλαρώνει και η λεκάνη, χαλαρώνουν όλοι οι μυς τώρα στην κοιλιά, πάρα πολύ ωραία. Όλοι οι μυς στην κοιλιά ηρεμούν και εσύ απλά αφήνεσαι. Πάρα πολύ όμορφα.
Χαλαρώνουν και οι μύσεις και τα όργανα εσωτερικά της κοιλιάς. Και απλά αφήνεσαι και ηρεμείς. Αυτό είναι. Χαλαρώνει ο θώρακας. Πάρα πολύ ωραία. Θα πας υπέροχα. Χαλαρώνουν όλοι οι μυς στο θώρακα. Και με την προσοχή σου παρατήρησε πως αυτή η χαλάρωση πάει και χαλαρώνει όλα τα σημεία στους πνεύμονες, στην καρδιά, καθώς δεν χαλαρώνει μόνο τους μυς, αλλά χαλαρώνει και όλα τα σημεία από τα οποία περνάει. Αυτή είναι η δική σου ικανότητα να χαλαρώνεις τον εαυτό σου. Όλη αυτή η χαλάρωση είναι δική σου και την έχεις δημιουργήσει εσύ, επειδή θέλεις και επιτρέπεις στον εαυτό σου να ηρεμήσει και να απολαύσει την ομορφιά της ζωής. Αυτό είναι. Πάρα πολύ ωραία. Και αυτή η ενέργεια συνεχίζει και χαλαρώνει όλους τους μυς στους ώμους σου, αυτό είναι. Χαλαρώνει οι ώμοι, χαλαρώνουν τα χέρια, αυτό είναι. Όλοι οι μυς μέχρι και τα δάχτυλα ηρεμούν. Και εσύ απλά αφήνεσαι. Και καθώς ηρεμείς και αφήνεσαι και νιώθεις όλη αυτή την όμορφη αίσθηση της χαλάρωσης, αυτή η ομορφιά της ηρεμίας και της γαλήνης συνεχίζει και χαλαρώνει όλα τα σημεία στο λαιμό σου, στον αυχένα. Πάρα πολύ ωραία. Και συνεχίζει και χαλαρώνει όλους τους μυς. Όλους τους μυς στο κεφάλι, όλους τους μυς κάτω από τα μαλλιά, το μέτωπο, όλους τους μυς στο πρόσωπο, στη μύτη, στα μάγουλα, στο σαγόνι, όλα ηρεμούν και απλά ηρεμείς και αφήνεσαι. Πάρα πολύ ωραία. Εξαιρετική δουλειά. Επέτρεψε τον εαυτό σου τώρα να παρατηρήσει όλη αυτή την αίσθηση. Όλη αυτή την αίσθηση της χαλάρωσης από κάτω μέχρι πάνω το κεφάλι. Σαν μια όμορφη κουβέρτα, απαλή κουβέρτα γαλήνης και ηρεμίας, μέσα στην οποία έχεις αγκαλιάσει τον εαυτό σου. Πάρα πολύ ωραία. Και καθώς ηρεμείς και αφήνεσαι,
Παρατήρησε αν θέλεις ότι με κάθε ανάσα που παίρνεις και κάθε αίσθηση που νιώθεις μπορείς να επιτρέψεις τον εαυτό σου να πάει όλο και πιο βαθιά, κάνοντας κάθε εισπνοή και κάθε εκπνοή να σε πάει όλο και πιο βαθιά σε αυτήν την κατάσταση γαλήνης και χαλάρωσης. Κάθε ήχος, κάθε εξωτερικό ερέθισμα είναι εκεί για να σε βοηθήσει να απολαύσεις όλο και πιο πολύ αυτή την εμπειρία της επαφής με τον εαυτό. Όλα στο περιβάλλον σου συμβάλλουν στο να απολαύσεις αυτή την εμπειρία. Είναι εκεί για εσένα. Αυτό είναι. Και καθώς ηρεμείς και αφήνεσαι, πηγαίνοντας όλο και πιο βαθιά στη χαλάρωση με κάθε εισπνοή και κάθε εκπνοή, φέρε την προσοχή σου αν θέλεις στο κέντρο της καρδιάς σου. Και καθώς έχεις την προσοχή σου στο κέντρο της καρδιάς σου και νιώθεις τη χαλάρωση από πάνω μέχρι κάτω, όλους τους μυς και τα όργανα τα οποία έχεις χαλαρώσει και έχεις ηρεμήσει τόσο όμορφα και τόσο καλά, όλη αυτή την όμορφη ενέργεια που τυλίγει το σώμα σου από πάνω μέχρι κάτω. Παρατήρησε πως είναι να νιώθεις αυτή την ενέργεια της γαλήνης και ταυτόχρονα να νιώθεις και την καρδιά σου. Παρατήρησε αν μπορείς να ακούσεις, να νιώσεις ή αν θέλεις να φανταστείς το χτύπο της καρδιάς. Αυτό είναι. Και καθώς ηρεμείς και αφήνεσαι, για να πάμε σε ακόμα πιο όμορφες καταστάσεις γαλήνης και χαλάρωσης, αυτό που μπορείς να κάνεις αν θέλεις είναι να φέρεις από τις αναμνήσεις σου ή να φτιάξεις από τη φαντασία σου μία κατάσταση στην οποία εσύ ως ύπαρξη νιώθεις όμορφα, αλλά πραγματικά το νιώθεις. Είτε από τις αναμνήσεις, από κάποια όμορφη και υπέροχη στιγμή, είτε από τη φαντασία, από κάτι φανταστικό, ένα όμορφο σενάριο ή οτιδήποτε. Δεν έχει σημασία. Κάτι το οποίο σε κάνει να νιώθεις όμορφα. Είτε είναι χαρά, είτε είναι ευτυχία. Αυτό είναι. Πάρε το χρόνο σου. Και καθώς φέρνεις αυτή την εμπειρία στην επίγνωσή σου και επίσης αν δεν υπάρχει κάτι τέτοιο ή αν δεν σου έρχεται κάποια ανάμνηση ή κάποια φανταστική εμπειρία, απλά μπορείς να επιτρέψεις τον εαυτό σου να νιώσει ωραία αυτή τη στιγμή, να θυμηθεί πως είναι να νιώσεις ωραία, όχι εξαιτίας κάποιας ανάμνησης ή οτιδήποτε τέτοιο. Οπότε μπορείς να κρατήσεις αυτή την αίσθηση, είτε είναι μικρή είτε είναι μεγάλη, δεν μας πειράζει, και κράτησε τη μαζί σου σε όλο το ταξίδι που θα κάνουμε και θα βρεις ότι όσο πιο βαθιά πάμε στη χαλάρωση, τόσο πιο όμορφη γίνεται αυτή η αίσθηση. Σαν να την έχεις βάλει σε ένα σημείο, σαν ένα λουλούδι που μετά από ένα σημείο, αφού το έχουμε ποτίσει αρκετές φορές και το έχουμε βάλει στο χώμα, δεν χρειάζεται να το ποτίζουμε, αλλά αυτό συνεχίζει και αναπτύσσεται, συνεχίζει και μεγαλώνει μόνο του, χωρίς απαραίτητα εμείς να κάνουμε κάτι. Έτσι με τον ίδιο τρόπο, καθώς εσύ αφήνεσαι στη χαλάρωση και την ηρεμία, αυτό το λουλούδι της ευτυχίας θα μεγαλώνει και θα είναι εκεί δίπλα σου, γεμίζοντάς σε όλο και πιο πολύ μεγαλύνη, ευτυχία και οτιδήποτε άλλο είναι σημαντικό για εσένα. Αυτό είναι. Καθώς ηρεμείς και αφήνεσαι, μπορείς να φέρεις την προσοχή σου στη φωνή μου
Και αν θέλεις, με κάθε αριθμό που θα λέω από το 10 ως το 20, μπορείς με κάθε αριθμό να επιτρέψεις τον εαυτό σου να χαλαρώσει άλλες 10 φορές πιο πολύ, πηγαίνοντας όλο και πιο βαθιά μέσα στην κατάσταση γαλήνης και ηρεμίας, όλο και πιο πολύ. Αυτό είναι. Με κάθε αριθμό άλλες 10 φορές πιο βαθιά. Και όταν φτάσω στον αριθμό 10, μπορείς να επιτρέψεις τον εαυτό σου να πάει πιο βαθιά από οποιαδήποτε άλλη φορά, να αφαιθεί πλήρως, με τον πιο όμορφο και υπέροχο τρόπο που εσύ θέλεις. Αυτό είναι. Και αυτό είναι. Και 10. Αυτό είναι. Χαλαρώνεις πλήρως, πιο βαθιά από οποιαδήποτε άλλη φορά. Και 11. Όλο και πιο βαθιά. Απλά αφήνεσαι, καθώς τίποτα άλλο δεν έχει σημασία πέρα από τη χαλάρωση και το πόσο όμορφα νιώθεις. Και όσο πιο βαθιά πας, τόσο πιο όμορφα είναι, καθώς αυτό το λουλούδι της ευτυχίας γεμίζει όλο και πιο πολύ, ανθίζει για εσένα, όπως ανθίζεις κι εσύ. Και 12. Αυτό είναι. Απλά αφήνεσαι όλο και πιο πολύ. Άλλες 10 φορές πιο βαθιά. 13. 14. Εξαιρετική δουλειά. Τα πας υπέροχα. Αυτό είναι. 15. Όλο και πιο βαθιά. 'Και όσο πιο βαθιά πας, τόσο πιο όμορφα είναι. Και όσο πιο όμορφα είναι, τόσο πιο βαθιά πας στη χαλάρωση και την ευτυχία μέσα σου. 16. 17. Αυτό είναι. Εξαιρετική δουλειά. 18. Απλά ηρεμείς και αφήνεσαι. 19. Και 20. Πάρα πολύ ωραία. Απλά αφήνεσαι και ηρεμείς, πίνοντας άλλες 10 φορές πιο βαθιά. Πιο βαθιά από οποιαδήποτε άλλη φορά. Με τον πιο όμορφο τρόπο. Αυτό είναι. Εξαιρετική δουλειά. Και καθώς έχεις χαλαρώσει σε τόσο όμορφο βαθμό, επιβράβευσε τον εαυτό σου, στέλνοντας ένα κύμα αγάπης από πάνω μέχρι κάτω, πηγαίνοντας όλο και πιο βαθιά, νιώθοντας όλο και πιο ωραία, με το δικό σου τρόπο. Αυτό είναι. Και καθώς ηρεμείς και αφήνεσαι και έρχεσαι σε επαφή με αυτή την αίσθηση της γαλήνης και της χαλάρωσης που εσύ έχεις δημιουργήσει, που είναι όλη δική σου,
απόλαυσέ το. Πάρε ένα λεπτό και δώσε σημασία σε όλο αυτό τον πλούτο, τον εσωτερικό, με τον οποίο έχεις έρθει σε επαφή. Αυτό είναι. Και καθώς παρατηρείς όλη αυτή την εξαιρετική δουλειά που έχεις κάνει, εγώ θα μιλήσω απευθείας στο υποσυνείδητό σου, το οποίο είναι εκεί και είναι πρόθυμο να μας βοηθήσει στη διαδικασία αυτή. Αυτό είναι. Υποσυνείδητο. Είμαστε εδώ για να κάνουμε μια πολύ όμορφη διαδικασία, για να έχουμε μια πολύ όμορφη εμπειρία και να κάνουμε κάποιες πολύ όμορφες και σημαντικές αλλαγές, να έρθουμε σε επαφή με την ευτυχία, έτσι ώστε να μπορέσει ο άνθρωπος αυτός να έχει μια πολύ όμορφη εμπειρία επαφής με τα όμορφα συναισθήματα και τις όμορφες αισθήσεις που είναι ικανός να βιώσει, επειδή το επιλέγει και επειδή το θέλει. Υποσυνείδητα σε ευχαριστώ για όλη τη βοήθειά σου μέχρι τώρα και χρησιμοποίησε όλη τη γνώση και την σοφία που έχεις για να καθοδηγήσεις τον άνθρωπο αυτό με έναν τρόπο που θα είναι ο πιο εύκολος, ο πιο γρήγορος και ο πιο αποτελεσματικός, έτσι ώστε να αφαιθεί πλήρως και να απολαύσει στο μέγιστο αυτή την εμπειρία. Αυτό είναι. Οπότε υποσυνείδητο βοήθησέ με σε αυτή τη διαδικασία της χαλάρωσης και βοήθησε και αυτόν τον άνθρωπο. Και αυτό που θέλω να κάνουμε τώρα υποσυνείδητο είναι με κάθε αριθμό που θα λέω από το 20 έως το 30 χρησιμοποίησε όλες τις γνώσεις που ξέρεις, έτσι ώστε να χαλαρώσεις πλήρως το μυαλό του, το σώμα του ανθρώπου αυτού και κάθε κομμάτι του με τον πιο όμορφο και υπέροχο τρόπο. Αυτό είναι. Πηγαίνοντας στον άνθρωπο αυτό με κάθε αριθμό πιο βαθιά από οποιαδήποτε άλλη φορά, χαλαρώντας τα συναισθήματά του, το νευρικό του σύστημα, βγάζοντας όλη την ένταση από το νευρικό σύστημα, και οπουδήποτε αλλού χρειάζεται να αφαιθεί πλήρως, βοήθησέ τον και καθοδήγησέ τον, καθώς αυτός απολαμβάνει την εμπειρία της χαλάρωσης. Εσύ κάνε όλη τη διαδικασία ώστε να γίνει αυτό. Και στον αριθμό 30 πήγαινε τον πιο βαθιά από οποιαδήποτε άλλη φορά, τόσο πολύ που να μην έχει τίποτα άλλο σημασία για αυτόν πέρα από τη χαλάρωση, την ευτυχία και την καθοδήγηση που κάνουμε. Και 20. Όλο και πιο βαθιά. Απλά αφήνεσαι και ηρεμείς. 21. Όλο το σώμα ηρεμεί και ηρεμεί και το μυαλό. 22. Αυτό είναι υποσυνείδητο, θα πας υπέροχα. 23. Εξαιρετική δουλειά. Σύνδεσε το μυαλό με την καρδιά και γέμισε από την καρδιά όλο τον οργανισμό αγάπη και γαλήνη, βοηθώντας αυτόν τον άνθρωπο να πάει όλο και πιο βαθιά στη χαλάρωση και την ηρεμία. 22. Όλο και πιο βαθιά. Άλλες 1000 φορές πιο βαθιά. Απλά αφήνεσαι και ηρεμείς. Θα πας υπέροχα.
Αυτό είναι υποσυνείδητο. Παίζεις πολύ σημαντικό ρόλο υποσυνείδητο στο να απολαύσει αυτός ο άνθρωπος την εμπειρία αυτή και στο να είναι η ζωή του χαρούμενη. Οπότε σε ευχαριστώ για τη βοήθεια αυτή. 22. Όλο και πιο βαθιά. 23. Αυτό είναι. 24. Εξαιρετική δουλειά, αυτό είναι υποσυνείδητο. Χαλάρωσε όλα τα κύτταρα, βάζοντας τον οργανισμό όλο σε μια κατάσταση ανάρρωσης και γαλήνης, νοητικά και σωματικά, διατηρώντας τον οργανισμό σε απόλυτη υγεία. Σε απόλυτη υγεία. Αυτό είναι. 25. Θα πας υπέροχα υποσυνείδητο. Χαλάρωσε πλήρως κάθε κομμάτι του. Μια εξαιρετική δουλειά. 26. Ας γεμίσει με όλη την ευτυχία και τη γαλήνη. Και όσο πιο βαθιά πάει στη χαλάρωση, γέμισε τον όλο και πιο πολύ με την αίσθηση της ευτυχίας. Αυτό που πραγματικά σημαίνει για αυτόν τον άνθρωπο ευτυχία. Τη δική του προσωπική ευτυχία, εσωτερική ευτυχία. Αυτή που εξαρτάται μόνο από τον ίδιο και όχι από κάτι εξωτερικό απαραίτητα. 27. 28. Αυτό είναι. Σαν μια έξτρα αίσθηση ενέργειας, η ενέργεια της ευτυχίας γεμίζει και αυτή όλο το σώμα από πάνω μέχρι κάτω. Σαν ένα δροσιστικό αεράκι, σαν μια δροσιστική ανάσα, σαν το γάργαρο νερό. Κυλάει σε όλο το σώμα με το δικό της τρόπο, με το δικό της χρόνο. Και όσο πιο βαθιά πάμε, τόσο πιο αισθητή γίνεται αυτή η ενέργεια, η φωτεινή ενέργεια της ευτυχίας, της δικής σου προσωπικής ευτυχίας. 28. Όλο και πιο βαθιά. Και όσο πιο βαθιά πάμε, υποσυνείδητα γέμισε τον όλο και πιο πολύ ευτυχία τον άνθρωπο αυτό. Εξαιρετική δουλειά. 28. 29. Και 30.
Αυτό είναι. Αυτό είναι υποσυνείδητο. Και τώρα υποσυνείδητο, καθώς έχεις κάνει τόσο καλή δουλειά, καθάρισε και βγάλε πλήρως από τη μέση οποιαδήποτε εμπόδιο, οποιαδήποτε νοητική αντίσταση, περιορισμό μπορεί να υπάρχει στο να έρθει αυτός ο άνθρωπος σε επαφή με τη βαθιά γαλήνη και χαλάρωση νοητική και σωματική, καθώς και με την αίσθηση της ευτυχίας και της αγάπης, έτσι ώστε καθώς συνεχίζουμε τη χαλάρωση να μπορεί να έρθει όλο και πιο πολύ σε επαφή με αυτά. Καθάρισε οποιαδήποτε νοητική προσδοκία ή περιορισμό μπορεί να είχε βάλει στον εαυτό του ή στην εμπειρία αυτή, έτσι ώστε να αγκαλιάσει πλήρως όλο αυτό που συμβαίνει τώρα στην παρούσα στιγμή, την ομορφιά αυτής της αίσθησης που κυλάει παντού μέσα και γύρω από τον οργανισμό, από τον άνθρωπο αυτό. Και καθώς μετράω από το 40 ως το 50, υποσυνείδητο καθοδήγησε αυτόν τον άνθρωπο σε ακόμα μεγαλύτερες καταστάσεις ευτυχίας, έκστασης, γαλήνης, χαλάρωσης, όλα αυτά σε έναν υπέροχο συνδυασμό. Πέτρεψε του να γνωρίσει και να δει όλες αυτές τις όμορφες αισθήσεις που είναι ικανός αυτός ο άνθρωπος να νιώσει, να βιώσει, να αισθανθεί. Και με κάθε αριθμό, καθώς ο άνθρωπος αυτός απολαμβάνει αυτή την αίσθηση της γαλήνης, της ευτυχίας, πήγαινε το μυαλό, το σώμα και κάθε κομμάτι του, νοητικό, σωματικό, συναισθηματικό, ενεργειακό και κάθε κομμάτι του, σε ακόμα πιο όμορφες και βαθιές καταστάσεις γαλήνης και χαλάρωσης, πηγαίνοντας τον στα κύματα θ και εν τέλει στα κύματα δ, στην πιο βαθιά κατάσταση ανάρρωσης και γαλήνης, έτσι ώστε όταν φτάσω στον αριθμό 50 να έχει πάει πιο βαθιά από οποιαδήποτε άλλη φορά, να έχει μπει σε μια βαθιά κατάσταση ανάρρωσης και να έχει έρθει σε πλήρη επαφή με το δικό του προσωπικό εσωτερικό κομμάτι, με όλο αυτό που είναι πέρα από τον νοητικό περιορισμό, πέρα από τις νοητικές προσδοκίες ή οτιδήποτε τέτοιο. Εκεί που μπορεί να έρθει σε αγκαλιά με τον εαυτό του αυτός ο άνθρωπος, πήγαινε τον εκεί, σε αυτήν την κατάσταση που τον πας όταν κοιμάται βαθιά και κάνει τους αναρωτικούς ύπνους και γεμίζει με ενέργεια για την επόμενη μέρα. Σε αυτές τις εσωτερικές καταστάσεις που είναι πιο βαθιές από όταν βλέπει όνειρα, σε αυτές τις εσωτερικές καταστάσεις που τον βάζεις σε αυτόν τον άνθρωπο για να αναζωογονηθεί και να γεμίσει ό,τι χρειάζεται για την επόμενη μέρα. Πήγαινε τον εκεί στον αριθμό 50. Δημιουργήσε αυτή την εσωτερική κατάσταση, αυτή την εμπειρία για αυτόν τον άνθρωπο. Και 40. Όλο το σώμα γεμίζει με αυτή την υπέροχη ενέργεια της ευτυχίας, σαν δροσερό νερό, σαν μια φρέσκια ανάσα, δροσερή ανάσα, δροσερό αεράκι. Γεμίζει όλο το σώμα με τον πιο όμορφο τρόπο, χαλαρώνοντας κάθε κομμάτι. Αυτό είναι υποσυνείδητο. Χαλάρωσε πλήρως κάθε κομμάτι του ανθρώπου αυτού, τόσο πολύ που να μην έχει τίποτα άλλο σημασία
πέρα από την καθοδήγηση, την ευτυχία και τη χαλάρωση. 41. Αυτό είναι. 42. Όλο το σώμα απλά αφήνεται. Αυτό είναι υποσυνείδητο. 43. Όλο το σώμα γεμίζει με την αγάπη, την ευτυχία, τη χαλάρωση. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. Και 50. Αυτό είναι. Θα πας υπέροχα. Αυτό είναι υποσυνείδητο. Πηγαίνετε σε αυτή την κατάσταση της απόλυτης ηρεμίας. Εκεί που είναι σε απόλυτη επαφή με την γαλήνη και τον εαυτό του. Χαλάρωσε πλήρως κάθε κομμάτι του. Και κάνε ένα πλήρη καθαρισμό στο υποσυνείδητο από οποιαδήποτε μπλοκ, οποιαδήποτε αντίσταση μπορεί να υπήρχε στο να νιώσει αυτός ο άνθρωπος την ευτυχία στη ζωή του, τη χαρά στη ζωή του. Κάνε ένα πλήρη καθαρισμό σε όλα αυτά και σε οποιαδήποτε εμπόδιο μπορεί να υπάρχει, η αντίσταση, υποσυνείδητη αντίσταση από πεποιθήσεις ή από οτιδήποτε άλλο.
ξεκαθάρισε τα όλα αυτά έτσι ώστε αυτό που θα πάμε να κάνουμε να μην εμποδιστεί από κανέναν περιορισμό. Προετοίμασε το νευρικό σύστημα, τους μυς, τους αισθητήρες απόλαυσης, έτσι ώστε αυτός ο άνθρωπος να νιώσει, να αισθανθεί την εσωτερική του ευτυχία, τον εσωτερικό χώρο της χαράς που έχει μέσα του. Προετοίμασέ τα όλα αυτά με το δικό σου τρόπο για τον άνθρωπο αυτό, καθώς εσύ ξέρεις καλύτερα τον οργανισμό του, το σώμα του, το μυαλό του. Και καθώς εμείς συνεχίζουμε και κάνουμε τη διαδικασία αυτή, φρόντισε έτσι ώστε ο άνθρωπος αυτός να αφαιθεί πλήρως και να είναι σε ένα μέρος όπου απολαμβάνει και νιώθει με το δικό του τρόπο και λαμβάνει όλο αυτό που κάνουμε. Και για να μπούμε σε αυτή την εμπειρία με τον πιο όμορφο τρόπο, θα πάμε υποσυνείδητα να εξερευνήσουμε ένα άλλο κομμάτι του ανθρώπου αυτού. Θα χρειαστεί να έρθουμε σε επαφή με όλη την ομορφιά αυτού που αυτός ο άνθρωπος είναι. Και για να το κάνουμε αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να συνδεθούμε με τον αληθινό του εαυτό, με αυτό που πραγματικά είναι, πέρα από τις ταμπέλες που έχει βάλει στον εαυτό του για το ποιος είναι, πώς πρέπει να είναι, τι θα πρέπει να κάνει, πώς δεν πρέπει να είναι και οτιδήποτε τέτοιο. Από τις ταμπέλες που του έχουν βάλει οι άλλοι, συνειδητά, υποσυνείδητα, πέρα από όλα αυτά, πέρα από την προσωπικότητα και την ταυτότητα με την οποία μπορεί να σχετίζει τον εαυτό του, αν έχουμε την άδεια και το επιθυμεί, ας συνδεθούμε με αυτό που πραγματικά είναι, με όλη τη γνώση, τη σοφία, τη θεραπευτική ικανότητα, όλη την ομορφιά που έχει ο άνθρωπος αυτός μέσα του, είτε την γνωρίζει είτε δεν την γνωρίζει, είτε είναι συνειδητός για αυτή την ομορφιά είτε όχι, δεν έχει σημασία. Για να συνδεθούμε με αυτό το κομμάτι, αν χρειαστεί να πας αυτόν τον άνθρωπο όλο και πιο βαθιά, πηγαίνετε. Και οποιαδήποτε άλλη διαδικασία χρειάζεται να γίνει έτσι ώστε να συνδεθούμε με το επόμενο μέτρημα που θα κάνουμε τον αληθινό του εαυτό, κάνε όλες τις απαραίτητες ρυθμίσεις και αλλαγές που χρειάζονται έτσι ώστε να γεμίσει κάθε κύτταρό του με όλη την αγάπη, την ομορφιά και την σοφία αυτού που είναι ο άνθρωπος αυτός. Κάνε όλες αυτές τις ρυθμίσεις και τις αλλαγές με τον πιο όμορφο και απολαυστικό τρόπο. Οπότε λοιπόν, αν έχουμε την άδεια υποσυνείδητα, την άδειά του ανθρώπου αυτού, κάνε ένα πλήρη καθαρισμό σε οτιδήποτε εμπόδιζε αυτή τη σύνδεση, έτσι ώστε με κάθε αριθμό που θα λέω από το 90 ως το 100 να συνδέεις όλο και πιο πολύ τον άνθρωπο αυτόν με όλη την αγάπη και την αιωνιότητα, την ομορφιά που έχει μέσα του. Και στον αριθμό 100 σύνδεσε πλήρως και συνδέσου και εσύ μαζί υποσυνείδητο
με όλη τη σοφία και τη γνώση, όλο αυτό που είναι ο άνθρωπος αυτός. Το κομμάτι του που είναι πέρα από το χρόνο και το χώρο, πέρα από οποιοδήποτε ανθρώπινο νόμο ή περιορισμό, πέρα από τις πεποιθήσεις, πέρα από τις ταυτότητες, τις προσωπικότητες και τις υποπροσωπικότητες, πέρα από όλα αυτά, πήγαινε τον εκεί που απλά είναι αυτός που είναι. Και 90. Αυτό είναι. 92. Ας γεμίσει κάθε κύτταρο του από την ενέργεια, την αίσθηση, την ελευθερία και τη σοφία του αληθινού του εαυτού του χωρίς τους περιορισμούς. Το 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. Και 100. Σύνδεσε πλήρως κάθε κομμάτι του με όλο αυτό που είναι, με τον αληθινό του εαυτό, με την κατάσταση συνειδητότητας αυτή. Αληθινά αυτές είναι σου πλήρως μαζί του και με το υποσυνείδητο. Αυτό είναι. Και αληθινά αυτά έκανε ένα πλήρη καθαρισμό από στο υποσυνείδητο από οποιοδήποτε περιορισμό υπάρχει σε σχέση με την ευτυχία, έτσι ώστε να μπορεί ο άνθρωπος αυτός να απολαύσει σήμερα και όποια μέρα επιθυμεί την ευτυχία μέσα στον εσωτερικό του κόσμο και στην πραγματικότητά του. Αν έχουμε την άδεια, κάνε αυτή την αλλαγή. Έτσι ώστε να καθαριστεί το υποσυνείδητο, να λάμψει και να μπορεί να συνεργαστεί και αυτό μαζί μας.
τα αληθινά αυτά και υποσυνείδητο αν έχουμε την άδεια. Κάντε επίσης ένα πλήρη καθαρισμό σε οποιαδήποτε προσδοκία μπορεί να υπάρχει, το πώς μπορεί να γίνει αυτή η διαδικασία, για το πώς μπορεί να να βιώσει αυτός ο άνθρωπος αυτή την εμπειρία, σε τι βαθμό, λίγο ή πολύ, οποιοδήποτε περιορισμό ή προσδοκία υπάρχει ως προς το αν το αξίζει ή αν δεν το αξίζει. Έτσι ώστε να μπει πλήρως ελεύθερος σε αυτή την εμπειρία, χωρίς κάποιον περιορισμό. Αυτό, αν έχουμε την άδεια, κάνει αυτή τη θεραπεία. Αν το επιθυμεί ο ίδιος ο άνθρωπος, ας γίνει αυτό. Και κάνε πλήρη θεραπεία σε οτιδήποτε εμπόδιζε αυτόν τον άνθρωπο να βιώσει την ευτυχία και να έρθει σε επαφή με την αίσθηση της ευτυχίας. Ό,τι και αν σημαίνει αυτή η αίσθηση για αυτόν, καθώς για κάθε άνθρωπο είναι διαφορετική. Καθάρισε πλήρως ότι οποιαδήποτε πεποίθηση, οποιοδήποτε περιορισμό ή οτιδήποτε εμπόδιζε αυτόν τον άνθρωπο να έρθει σε επαφή με την ευτυχία μέσα του. Καθάρισε οποιαδήποτε νοητικό περιορισμό, οποιαδήποτε πεποίθηση, οτιδήποτε υπήρχε υποσυνείδητα, συνείδητα, σε οποιαδήποτε κομμάτι του, νοητικό, σωματικό, στο ενεργειακό του πεδίο, στα συναισθήματά του, κυταρικές μνήμες, στο DNA, οτιδήποτε τέτοιο, παρελθόν, παρόν ή μέλλον, σε οποιαδήποτε κομμάτι της ύπαρξής του. Έτσι ώστε αυτός ο άνθρωπος από σήμερα και για κάθε μέρα να μπορεί να επιλέγει όποτε θέλει να έρχεται σε επαφή με την ευτυχία στη ζωή του και να επιτρέπει την ευτυχία και την ομορφιά στη ζωή του. Καθάρισε πλήρως το νευρικό σύστημα, το υποσυνείδητο από οποιοδήποτε τέτοιο περιορισμό, και αν έχουμε την άδεια, κάνε όλες αυτές τις θεραπείες, όλο αυτόν τον καθαρισμό, έτσι ώστε από σήμερα και για κάθε μέρα να μπορεί αυτός ο άνθρωπος να απολαμβάνει την ευτυχία στη ζωή του ελεύθερα, σε αυθονία. Οτιδήποτε εμπόδιζε την ευτυχία, κάνε ένα πλήρη καθαρισμό σε όλα αυτά. Οποιοδήποτε μοτίβο συμπεριφοράς, σκέψης, συναισθημάτων, επανάληψης, μέσα στο οποίο καταναλωνόταν αυτός ο άνθρωπος και τον εμπόδιζε με τον έναν ή τον άλλον τρόπο να έρθει σε επαφή με την ευτυχία. Κάνε πλήρη θεραπεία σε αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Εξαιρετική δουλειά. Αν έχουμε την άδεια, κάνε αυτές τις αλλαγές. Και επίσης, αν έχουμε την άδεια του ανθρώπου αυτού, ας γίνει και ολοκληρωθεί αυτή η θεραπεία, η αλλαγή πλήρως τώρα, έτσι ώστε να μπορεί από τώρα, από σήμερα κιόλας, να απολαύσει την αίσθηση της ευτυχίας και να γεμίσει με αυτή την αίσθηση πλήρως. Αν έχουμε την άδεια του ανθρώπου αυτού,
και το επιθυμεί και θέλει να βιώσει κάτι τέτοιο. Ας γίνουν αυτές οι αλλαγές, αν τις επιθυμεί και τις θέλει, ας γίνουν και ας ολοκληρωθούν από σήμερα κιόλας. Έτσι ώστε να μπορεί να νιώσει και να έρθει σε επαφή με την ευτυχία. Αν τα επιθυμεί όλα αυτά, δώσ' του όλη τη γνώση, την ευτυχία σίγουρα, όλη τη γνώση, τη σοφία, την ικανότητα, τη δύναμη και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται, έτσι ώστε να μπορεί να αξιοποιήσει, να χρησιμοποιήσει την ικανότητά του αυτή, να έρχεται σε επαφή με την ευτυχία όποτε το επιλέγει και να επιτρέπει την ευτυχία στη ζωή του. Δώσ' του όλα αυτά με τον πιο όμορφο τρόπο. Έτσι ώστε να γνωρίζει κάθε βήμα που χρειάζεται να κάνει για να έρθει σε επαφή με την ευτυχία. Να είναι κάτι σαν η δεύτερη του φύση στο να μπορεί να έρθει σε επαφή με την ευτυχία. Αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο. Ας γίνει αυτό με τον πιο όμορφο και εύκολο τρόπο για αυτόν. Και ας γίνεται όλο και πιο καλός στην ικανότητά του αυτή από σήμερα και για κάθε μέρα όλο και πιο πολύ. Και αφού έχουν γίνει όλα αυτά με τον τρόπο τον οποίο είπαμε και εφόσον ο άνθρωπος αυτός το επιθυμεί να λάβει όλη αυτή την εμπειρία, πάρα πολύ ωραία, αφού έχουν γίνει όλα αυτά, προετοίμασε το σώμα του και τον οργανισμό του και κάθε κομμάτι του να νιώσει την ευτυχία τώρα, καθώς σε λίγο θα πάμε να βιώσουμε αυτή την εμπειρία. Προετοίμασε τον άνθρωπο αυτό να νιώσει, να απολαύσει, να αισθανθεί την ικανότητά του αυτή στο 100% και πιο πάνω. Καθώς δεν μας εμποδίζει κανένας, μπορούμε να βάλουμε και πάνω από το 100%. Χωρίς προσδοκίες, χωρίς να περιμένουμε κάτι, απλά κάνε ένα πλήρη καθαρισμό έτσι ώστε να καθαρίσουν είτε τα κανάλια ενέργειας είτε οτιδήποτε άλλο, έτσι ώστε να δεχτεί αυτός ο άνθρωπος, αν το επιθυμεί, την αίσθηση της ευτυχίας. Ας καθαρίσει ό,τι χρειάζεται να καθαριστεί, έτσι ώστε να μπορεί να λάβει, να επιτρέψει την ικανότητά του αυτή να τον γεμίσει με ευτυχία. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε λοιπόν αληθινά αυτά, να έχουμε την άδεια και ο άνθρωπος αυτός επιθυμεί να γίνουν όλα αυτά που έχω πει μέχρι τώρα, καθώς έχει καθαριστεί το σώμα του τώρα, ολοκλήρωσε πλήρως αυτόν τον καθαρισμό, το σώμα του και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται να καθαριστεί, έτσι ώστε να νιώσει την αίσθηση αυτή τώρα. Πάμε λοιπόν να δημιουργήσουμε αυτή την εμπειρία. Αυτό που θέλω να κάνουμε αληθινά αυτά είναι να δημιουργήσεις ένα πλαίσιο, έναν χώρο για τη σημερινή μας εμπειρία, όπου είτε είναι ένας χώρος, είτε είναι οτιδήποτε, ένα μέρος μέσα στο οποίο υπάρχει οτιδήποτε χρειάζεται, έτσι ώστε να δημιουργηθούν οι συνθήκες και να ενεργοποιηθούν μέσα σε αυτόν τον άνθρωπο η ικανότητά του να νιώσει και να ενεργοποιήσει την ευτυχία
πάνω από το 100%. Σαν ένα μέρος το οποίο, όπως για παράδειγμα το οξυγόνο που υπάρχει γύρω από τη γη, δημιουργεί τις κατάλληλες συνθήκες έτσι ώστε να υπάρχει ζωή στον πλανήτη. Έτσι λοιπόν και αυτός ο χώρος, είτε είναι ένα δωμάτιο είτε οτιδήποτε, από φως, από ενέργεια, με όλες τις οτιδήποτε χρειάζεται να έχει αυτό το μέρος, έτσι ώστε σε λίγο να έρθει η συνειδητότητα, το σώμα του και οποιοδήποτε άλλο κομμάτι του χρειάζεται, έτσι ώστε να μπει σε αυτόν τον χώρο σε λίγο και κατευθείαν να ενεργοποιηθεί η αίσθηση της ευτυχίας, ακόμα και πάνω από το 100%, πιο πολύ από οποιαδήποτε άλλη φορά, ξεπερνώντας πλήρως κάθε προσδοκία, κάθε νοητικό περιορισμό ή οτιδήποτε τέτοιο, πηγαίνοντας πέρα από αυτά ακόμα πιο πολύ. Δημιούργησε αυτόν τον χώρο, αυτό το δωμάτιο, όπου σε λίγο, αν θέλει αυτός ο άνθρωπος, θα τοποθετήσεις, αληθινά αυτέ, ας τοποθετήσεις σε λίγο τη συνειδητότητά του, το σώμα του και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται, έτσι ώστε να νιώσει την έκσταση του εαυτού του, την ομορφιά αυτού που είναι σε όλο το μεγαλείο, με το δικό του τρόπο. Οπότε αφού δημιουργήσεις αυτό το δωμάτιο, αυτό το χώρο, το οποίο έχει όλα τα απαραίτητα πράγματα, και δεν αναφέρομαι σε υλικά πράγματα, όλα αυτά που χρειάζεται έτσι ώστε να βιώσει ενεργειακά, συναισθηματικά και σε κάθε άλλο επίπεδο την έκσταση αυτού που είναι, την ευτυχία αυτού που είναι. Μόλις το φτιάξει αυτό, με κάθε αριθμό που θα λέω, από το 1 ως το 10, πήγαινε και συντόνισε όλο και πιο πολύ το σώμα του, τη συνειδητότητά του και οποιοδήποτε άλλο κομμάτι του ανθρώπου αυτού μέσα στο δωμάτιο αυτό, και στον αριθμό 10 τοποθέτησε όλο αυτό που είναι μέσα στο χώρο αυτόν, έτσι ώστε εκεί μέσα να λάμψει πλήρως όλη η αίσθηση της ευτυχίας, η ικανότητά του αυτή. Και 1, 2, 3. Όλο και πιο έντονη η αίσθηση αυτή. Γέμισε τον όλο και πιο πολύ, συντόνισέ τον, προετοίμασε τον άνθρωπο αυτόν πλήρως με οποιοδήποτε τρόπο χρειάζεται, με τον πιο όμορφο τρόπο, έτσι ώστε να τη βιώσει αυτή την εμπειρία εύκολα, όμορφα, υπέροχα, αβίαστα, ξέχνιαστα, και να την απολαύσει πλήρως. 2, 3, 4. Αυτό είναι υποσυνείδητο. Θα πας υπέροχα κι εσύ. 5, 6, 7. Αυτό είναι. Δώσ' του το όλο αυτό που είναι. 8,
9. Και 10. Τοποθέτησε πλήρως τον άνθρωπο αυτόν και κάθε κομμάτι του μέσα σε αυτό το χώρο, μέσα σε αυτό το δωμάτιο, μέσα σε αυτό το χώρο, έτσι ώστε να νιώσει πλήρως όλη την αίσθηση της ευτυχίας, όλη την έκσταση της ύπαρξης αυτού που είναι, στο μέγιστο βαθμό. Σαν είναι η πιο όμορφη αίσθηση που έχει νιώσει ποτέ. Ας απολαύσει αυτή την εμπειρία όσο επιθυμεί, καθώς είναι όλη δική του. Και κάνε αυτόν τον άνθρωπο να εξοικειώνεται όλο και πιο πολύ με αυτή την αίσθηση. Να γεμίζει όλο και πιο πολύ με αυτή την αίσθηση, όσο το επιθυμεί. Όσο εγώ κάνω ησυχία για λίγα λεπτά, ας πάρει ό,τι χρειάζεται, ό,τι θέλει, ας απολαύσει όσο θέλει αυτή την υπέροχη εμπειρία. Αυτό είναι. Ας κρατήσει ο άνθρωπος αυτός όλη την ομορφιά και την αίσθηση αυτή για όσο το επιθυμεί, και ας μπορεί να το ξαναδημιουργήσει όποτε θέλει στην καθημερινότητά του, με την ικανότητα αυτή που είπαμε πιο πριν. Και ας θυμάται πάντα, αν το επιθυμεί, ότι μπορεί να νιώθει ωραία όπως και να έχει, απλά επειδή το επιλέγει, απλά επειδή μπορεί.
Οπότε κρατώντας αυτήν την όμορφη αίσθηση, αν έχουμε την άδεια, κάνε επίσης και ένα πλήρη καθαρισμό και θεραπεία σε όλο το αξιακό σύστημα που μπορεί να έχει αυτός ο άνθρωπος σχετικά με το αν αξίζει να νιώθει ωραία, έτσι ώστε να μπορεί να νιώθει ωραία από εδώ και πέρα, ή οτιδήποτε χρειάζεται να θεραπευτεί έτσι ώστε να μην εμποδίζεται κάτι τέτοιο. Ας γίνουν όλες οι απαραίτητες αλλαγές και οποιαδήποτε άλλη θεραπεία χρειάζεται έτσι ώστε να γίνει όλο αυτό που είπαμε. Και φέρνοντας μαζί του αυτός ο άνθρωπος αυτή την αίσθηση της ευτυχίας, οτιδήποτε και αν σημαίνει ευτυχία για αυτόν. Κρατώντας αυτή την εμπειρία που ο ίδιος δημιούργησε και την ικανότητά του αυτή, φέρνοντας μαζί του τη γνώση, τη σοφία και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται έτσι ώστε να μπορεί να το απολαύσει αυτό από σήμερα και για κάθε μέρα στην καθημερινότητά του. Ας εγκαταστηθούν πλήρως όλες αυτές οι αλλαγές μέσα του τώρα, και αν έχουμε την άδειά του, ας γίνει ένας πλήρης καθαρισμός σε κάθε κομμάτι μου, κάθε κομμάτι του ανθρώπου αυτού και κάθε κομμάτι του χώρου της θεραπείας, από οτιδήποτε δεν μας εξυπηρετεί πια, έτσι ώστε να είμαστε πλήρως καθαροί, σαν ένας εξαγνισμός από οτιδήποτε δεν χρειάζεται, αφήνοντας ό,τι δεν χρειάζεται πίσω. Και αληθινά αυτά και υποσυνείδητο σας ευχαριστώ για την συνεργασία σας άλλη μια φορά. Και με κάθε αριθμό που θα λέω από το 10 αντίστροφα προς το 1, ενεργοποίησε τον οργανισμό του ανθρώπου αυτού και κάθε κομμάτι του με τις αλλαγές που έχουμε κάνει, φέρνοντας τις όμορφες αυτές εμπειρίες, τις συνειδητοποιήσεις και οτιδήποτε άλλο ανακάλυψε, εξερεύνησε, απόλαυσε μαζί του, έτσι ώστε όταν φτάσει στον αριθμό 1 να είναι πλήρως έτοιμος αυτός ο άνθρωπος να απολαύσει τη ζωή του, επιτρέποντας την ευτυχία, επιλέγοντας την ευτυχία με την ελεύθερη του βούληση, όποτε το επιθυμεί. Τέλεια. Οπότε 10. Όλος ο οργανισμός και το σώμα ενεργοποιείται. Υποσυνείδητο τα πήγες υπέροχα. Μπράβο. 9. 8. Ενεργοποιείται όλο και πιο πολύ όλος ο οργανισμός, εμείς και κάθε κομμάτι με τη νέα ενέργεια, τις νέες αλλαγές που αποφάσισες να κάνεις. 7. Όλο και πιο εδώ. 6. Όλο και πιο γεμάτος ενέργεια, γεμάτος χαρά, ευτυχία, ηρεμία και οτιδήποτε άλλο είναι σημαντικό για σένα. 6, 5, όλο και πιο εδώ, φέρνοντας όλη αυτή την όμορφη αίσθηση, ενεργοποιώντας όλο και πιο πολύ το σώμα, όλο και πιο εδώ. 5, 4, όλο και πιο ξύπνιος. 3, όλο και πιο εδώ. 2, πλήρως έτοιμος να απολαύσεις τη νέα σου πραγματικότητα. Και 1, τα μάτια σου ανοίγουν. Πλήρως εδώ.
Πολύ ωραία, οπότε ας πάρει ο καθένας από εσάς λίγο 1-2 λεπτά. 1 λεπτού σιγή. Και ελάτε στο σώμα σας. Μπορείτε να σηκωθείτε, να πιείτε νερό, να πάτε τουαλέτα. Ελάτε στο χώρο και όταν είστε έτοιμοι γράψτε την εμπειρία σας λίγο στη συνομιλία, στο chat ή στα σχόλια, αν βλέπετε αυτό στο μέλλον. Πώς ήταν για εσάς, τι νιώσατε, τι θα θέλετε να μοιραστείτε. Κάποιοι από εσάς μπορεί να μην θέλετε να μοιραστείτε τώρα τίποτα, γιατί μπορεί να μην θέλετε, απλά να μην έχει τίποτα σημασία. Οπότε μπορείτε να έρθετε πιο μετά να το γράψετε, θα το εκτιμούσα πάρα πολύ. Το λέω γιατί ξέρω πως είναι να μπαίνει σε ύπνος, είναι πολύ ωραίο, οπότε... Οπότε θα περιμένω λίγο ακόμα από εσάς να μου πείτε λίγο την εμπειρία σας. Πιστεύω ότι όλοι τα πήγατε υπέροχα και κάνετε εξαιρετική δουλειά με τον εαυτό σας. Και μπράβο σας. Ωραία. Για όλους εσάς που το βλέπετε στο μέλλον, είτε και τώρα βασικά, αυτή είναι η διαδικασία περίπου που ακολουθούμε και στις ατομικές μας συνεδρίες, όπου βλέπουμε συγκεκριμένα θέματα. Αυτό ήταν και συγκεκριμένο και λίγο γενικό. Ήθελα να πιάσω λίγο όσο πιο πολύ μπορούσα όλους σας, έτσι ώστε να έχετε όλη μια συγκεκριμένη εμπειρία και στις ατομικές συνεδρίες, όπως και κάποιοι από εσάς που έχουμε δουλέψει μαζί, που βλέπω στο chat, ήδη γνωρίζετε. Αυτό που κάνουμε ουσιαστικά είναι συζητάμε το θέμα το οποίο είναι να δουλέψουμε, όπου στην αρχή της συνεδρίας κάνουμε κάποιες ερωτήσεις για να βρούμε τι χρειάζεστε πραγματικά, καθώς κάποιες φορές μπορεί να συμβαίνει κάτι, αλλά κάτι άλλο πιο βαθύ να είναι πιο σημαντικό και να χρειάζεται να λυθεί, και αυτό να είναι πραγματικά που έχουμε ανάγκη. Οπότε συζητάμε και βλέπουμε τι χρειάζεται ο καθένας, έτσι ώστε να βρούμε αυτό που είναι πιο σημαντικό, και εκεί κάνουμε και την όλη προετοιμασία που χρειάζεται, έτσι ώστε να αφήσουμε να δεχτούμε την αλλαγή αυτή, καθώς κάποιες φορές εμείς είμαστε αυτοί που την εμποδίζουμε, γιατί σε κάποια σημεία μας εξυπηρετεί κάποια προβλήματα που έχουμε, κάποιες πεποιθήσεις που έχουμε, κάτι μας δίνουν και κάτι μας παίρνουν φυσικά. Οπότε τα βλέπουμε αυτά και με βάση αυτά ερχόμαστε σε επαφή με το υποσυνείδητο, όπου είναι ένα υπέροχο κομμάτι μας, είναι ο οργανισμός μας, το σώμα είναι το μυαλό και το μυαλό είναι το σώμα, όπου συνδέονται και εμείς είμαστε κάπου που τα καθοδηγούμε ή κάτι τέτοιο. Και αφού έρθουμε σε επαφή με το υποσυνείδητο, ουσιαστικά αυτό που κάνουμε δεν χρειάζεται να ξέρουμε πώς θα γίνει η θεραπεία ή το πώς θα την κάνουμε εμείς τη θεραπεία, καθώς δεν είναι δουλειά μας. Είναι δουλειά του οργανισμού μας, του υποσυνειδήτου μας. Αφού έχουμε μπει σε αυτήν την κατάσταση, επικοινωνούμε με το υποσυνείδητο με έναν τρόπο που μοιάζει με αυτό που κάναμε, όχι ακριβώς, αλλά μοιάζει αρκετά. Και ζητάμε να κάνει την αντίστοιχη θεραπεία, και η θεραπεία αυτή γίνεται και σε μέρη τα οποία μπορεί να μην έχουμε επίγνωση.
Για παράδειγμα, μπορεί ένα πράγμα το οποίο μας εμποδίζει στην καθημερινότητά μας τώρα να είναι από κάτι το οποίο δεν θυμόμαστε καν ότι είχε συμβεί. Από κάτι το οποίο μπορεί να μας, μια τραυματική εμπειρία, μια πεποίθηση ή οτιδήποτε μπορεί να είχαμε βάλει μέσα στον οργανισμό μας από μια περίοδο ή μια κατάσταση που δεν θυμόμαστε. Όπως και να έχει, το υποσυνείδητο και ο οργανισμός μας γνωρίζει το τι είναι αυτό που χρειαζόμαστε για να κάνει την αλλαγή. Εμείς μπορούμε να νομίζουμε ότι είναι το α πράγμα αυτό που χρειαζόμαστε. Παρ' όλα αυτά το υποσυνείδητο έχει όλες αυτές τις πληροφορίες για το τι χρειαζόμαστε πραγματικά για να κάνουμε τη μετάβαση. Και φυσικά αφού όντως το θέλουμε και είμαστε πλήρως έτοιμοι να το κάνουμε, είναι πάρα πολύ εύκολο να το κάνει το υποσυνείδητο μετά σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Και ένα από τα βασικά πράγματα τα οποία βλέπουμε στις συνεδρίες είναι το κομμάτι της αλλαγής. Ότι η αλλαγή δεν χρειάζεται να είναι επίπονη, δεν χρειάζεται να πάρει χρόνια. Η αλλαγή μπορεί να γίνει επειδή το επιλέγουμε και μπορεί να γίνει τώρα και με έναν ωραίο τρόπο. Είναι απλά το πώς εμείς έχουμε δομήσει το πώς κάνουμε μια αλλαγή. Αν πιστεύουμε ότι μια αλλαγή γίνεται δύσκολα, σίγουρα θα καθυστερήσουμε όλο και πιο πολύ το να απελευθερώσουμε κάτι που μας προβληματίζει, καθώς έχουμε και το έξτρα φορτίο ότι για να αλλάξουμε θα είναι δύσκολο και όλα αυτά. Οπότε απλά σας δίνω κάποιες πληροφορίες. Τέλεια. Λοιπόν, οπότε χαίρομαι που σας άρεσε. Βλέπω κάποια σχόλιά σας. Χαίρομαι που το απολαύσετε. Θυμηθείτε ότι μπορείτε να το ξαναεπαναλάβετε και κάθε φορά θα μαθαίνετε όλο και πιο πολύ πώς να μπαίνετε σε ύπνωση και θα μπορείτε να το απολαύσετε όλο και πιο πολύ αυτό. Οπότε, οτιδήποτε πληροφορίες θέλετε για το πώς να κάνετε θεραπευτικές συνεδρίες, πώς να κάνουμε συνεδρίες, μπορείτε να βρείτε το τηλέφωνο είναι στην οθόνη και στην περιγραφή του βίντεο αυτό και θα τα πούμε σε κάποιο άλλο live ή σε κάποιο άλλο βίντεο στο YouTube ή σε κάποια ατομική συνεδρία. Οπότε ελπίζω να είστε όλοι καλά και να απολαύσετε όλη αυτή την εμπειρία και τις αλλαγές που θα φέρει. Καλή συνέχεια.